Σε έναν κόσμο όπου η υγεία και η ασφάλεια είναι προτεραιότητες, η πιστοποίηση Non-Antibiotic Cert εγγυάται γαλακτοκομικά και προϊόντα κρέατος από ζώα που αναπτύσσονται χωρίς τη χρήση αντιβιωτικών. Τα υπολείμματα αντιβιωτικών στα τρόφιμα αποτελούν μια αυξανόμενη ανησυχία. Η υπερβολική χρήση σε ζώα συμβάλλει στη μικροβιακή αντοχή, δημιουργώντας κινδύνους για την ανθρώπινη υγεία. Η ελληνική ελεύθερη βόσκηση αξιοποιεί τη βιοποικιλότητα και το ευνοϊκό κλίμα. Αυτές οι συνθήκες επιτρέπουν τη μηδενική χρήση αντιβιωτικών. Με την πιστοποίηση αυτών των προϊόντων, δημιουργούμε μια νέα κατηγορία στην αγορά, προσφέροντας πιο υγιεινές επιλογές για ευαίσθητες ομάδες, όπως βρέφη, παιδιά και εγγύους. Η πιστοποίηση αφορά ένα ευρύ φάσμα προϊόντων, γαλακτοπονητά, τρέλαπα, θεαυγά, από ζώα ελευθέρα βόσκης, βιολογικά ή συμβατικά. Ο GNCert διασφαλίζει μια αυστηρή διαδικασία πιστοποίησης για εκμεταλλεύσεις, σφαγεία και μονάδες επεξεργασίας. Τα πιστοποιημένα προϊόντα φέρουν με υπερηφάνεια το λογότυπο Non-Antibiotic Cert. Επιλέξτε πιστοποιημένα προϊόντα Non-Antibiotic για ένα υγιέστερο μέλλον για όλους μας. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.